περισσότερο από ό,τι ήταν με το Παναθηναϊκό. Να πω να ξεκινάμε από εκεί δηλαδή. Δηλαδή χθες έκανε προπόνηση. Βγήκε, έκανε το ατομικό του, συμμετείχε και με την ομάδα του κάτω της ασκήσης. Ήταν πιο ενεργός, πατούσε καλά. Από αυτό όμως μέχρι να φτάσει στην εντεκάδα νομίζω ότι έχουμε πολύ δρόμο. Δεν θα πέσουμε από τα σύννεφα αν το δούμε στην εντεκάδα, όπως θα πέφταμε από τα σύννεφα άμα το βλέπαμε στην λεωφόρο στην εντεκάδα, έτσι που θεωρούσαμε απίθανο όπως και ήταν. Από την άλλη όμως νομίζω ότι είναι δύσκολο να συμβεί τελικά αυτό και ότι θα πάει στο 4-2-3-1 με το Μασούρα στο ρόλο αυτό που συζητάγαμε χθες, δηλαδή μπροστά από τα δύο κεντρικά χαφ, τον Καμαρά και τον Μπλάκη και πίσω από τον Δελαραμπή. Αυτό νομίζω ότι είναι το σχήμα και από εκεί και πέρα με τον Σά, δηλαδή κατακολουθώς, τον Λαλά, τον Ρέαμ του στα δύο άκρα, τον Πά με τον Σοκράτη, που χαλάξει Καμαρά Μασούρα, Σπαλπουενά και Μπρούμα στα δύο άκρα και στην επίθεση τον Δελαραμπή. Αυτή πιστεύω θα είναι η δεκάδα. Θεωρείς ότι αν είναι αυτή η εντεκάδα, ο ρόλος Βαλμπουενά Μασούρα μπορεί να αλλάσσεται διαρκώς μες στο παιχνίδι? Δηλαδή να είναι πότε ο ένας, πότε ο Γάλλος πίσω από τον Λαραμπή, πότε ο Μασούρας. Ίσως περισσότερο, να το πω λίγο διαφορετικά, όταν επιτίθεται ο Ολυμπιακός, να βλέπουμε σε πιο δημιουργικό ρόλο τον Βαλμπουενά, πιο κεντρικό ρόλο τον Βαλμπουενά, όταν αμήνεται να έχουμε τον Μασούρα να πρεσάρει περισσότερο, πώς και μπορεί να έχουμε και τέτοιου είδους εσωτερικό rotation κατά τη διάρκεια του αγώνα? Μπορεί, ναι. Ο Βαλμπουενά άλλωστε πάντα ξεκινάει από τα άκρα και πηγαίνει όπου θέλει. Ναι. Πηγαίνει όπου νομίζει, γιατί είναι ο playmaker της ομάδας. Ακόμα και όταν παίζει τα άκρα, δεν έχει τέτοιο θέμα. Δεν είναι ο extreme γραμμής, ξέρω εγώ, όπως ο Μπρούμα, έχει άλλα χαρακτηριστικά. Από την άλλη, αυτό να παίζει, να παίξει ο στρακάρι που λέγαμε παλιά ο Βαλμπουενά, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν το βλέπω, δεν ταιριάζει άλλωστε. Δεν τον έχει χρησιμοποιήσει ο Μαρτίνς πολλές φορές έτσι, και όπως τον έχει χρησιμοποιήσει τελικά θα είναι στο άκρα. Αλλάζει. Ακόμα δηλαδή και στην Τρίπολη ένα γρήγορο τώρα που θυμάμαι, του ξεκίνησε ο Βαλμπουενά πίσω από τον Ελαραμπή. Στο 15-20 πήγε ο Μασούρας πίσω από τον Ελαραμπή και ο Βαλμπουενά στα άκρα. Δηλαδή είναι κάτι που ταιριάζει καλύτερα στην ομάδα συνολικά νομίζω αυτό το πλάνο με Μασούρα ως δεύτερο επιθετικό, ως τρίτο κεντρικό χάφο, ως ενδιάμεσο επαθετός πίσω από το επιθετικό μπροστά από τους κεντρικούς αμυντικούς χάφου. Άρα νομίζω εκεί θα καταλήξει. Εκτός αν χάσει την έκπληξη ο Εμβιλά και πει η Μοκέρη και μπει και βγει ο Μασούρας εκτός ο δεκάδας, καταλαβαίνετε. Θα πάμε στην κλασικό 3-3-3 με την ίδια, με το ίδιο, τα ίδια πρόσωπα τα υπόλοιπα,